συνολικά τελειώνει σήμερα. Θα θέλω να ευχαριστήσουμε πρώτα απ' όλα τους γιατρούς του κόσμου για την προσφορά και για το έργο τους όλα αυτά τα χρόνια στην ίδρυσή τους. Και βέβαια μέσα από αυτή την εκδήλωση μας έδωσαν το ερέθισμα να συγκεντρώσουμε ρουχισμό, τρόφιμα και είδη πρώτης ανάγκης για συμπολίτες μας που αυτή τη στιγμή περνάνε δύσκολα. Επίσης να συγχαρούμε την εθελοντική ομάδα Κορυδαλού που ήταν μαζί. Μπράβο, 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 μπράβο. Συγχαρητήρια επίσης για αξίζουν στο διοργανωτή το Τεφλόν Κλαμπ. Στον εμπνευστή της ιδέας και συνδιοργανωτή Γιάννη Καπασάκη που ξέρουμε όλοι τους Αστακείς, ο οποίος είναι και μέλος της Λέσχης Ευρύ που φεράγει τα σήματα μας που ήτανε, έλα να σε βλέπουμε, εδώ ο κύριος ο Μακρυμάλης είναι εδώ, ναι. Βέβαια μπορεί να ξεχνάμε και κάποιους, όλους τους συμμετέχοντας σε αυτή την πολύ δύσκολη, σε αυτό το πολύ δύσκολο εγχείρημα.